πέρασα, χρυσούλίτσα μου, μετά από αυτή την κλεισούρα τόσο καιρό. Εντάξει, δεν λέω, καλά πέρασαμε κι εμείς. Βέβαια, πώς να μην πέρασες καλά. Τα τριγλικερίδια και η κολυστερίνη σου θα έφτασε στο Θεό με όλα αυτά που έφαγες. Εσύ έφταιγε, ζωήτσα μου, που τα έφτιαχνες συνταγή για συνταγή του Άκη δεν άφησες. Τι να έκανα, πόσα σύρευνα έβλεπα πια. Τέλος πάντων, άστα τώρα αυτά και πες μου τι πεθύμησες. Πεθύμησα να αγοράσω την εφημερίδα μου. Να πάρουμε ένα καφεδάκι και να κάτσουμε στο πάρκο, να τη διαβάσω με την ησυχία μου, να την ευχαριστηθώ. Καλά αυτό ήθελες. Και έλεγα εγώ τώρα τι θα ζητήσει. Πάμε εδώ πιο κάτω στο mini market να πάρουμε. Σήμα το πράγμα, έχω κάνει κι άλλα, παιδιά μια χαρά, με καλή δασκάλα. Σήμα το πράγμα, έχω κάνει κι άλλα, δυσκολότερα να. Καλημέρα σας, την ελευθερία θα θέλαμε. Ποια ελευθερία καλά, δεν έχουμε εδώ καμία ελευθερία. Εγώ είναι η Άντρια, μάλλον κάποιο λάθος κάνετε. Βρε χαραλαμπέ μου, τον μπερδέψαμε το κορίτσι. Άντρια λοιπόν που σε λένε, έτσι. Δεν ψάχνουμε καμιά κοπέλα με το όνομα Ελευθερία. Την εφημερίδα Ελευθερία θα θέλαμε να την αγοράσουμε. Οι πολέκρινοι στους βραδάκιους. Καλά, εσείς που ζείτε. Δεν κυκλοφορεί πια ελευθερία όπως και καμία άλλη εφημερίδα. Αφού έχουμε το ίντερνετ. Τι να τις κάνουν τις εφημερίδες, ακούσε και η εφημερίδα. Μάλιστα κοπέλα, με ευχαριστούμε πολύ. Τι λέει αυτή η Άντρια, Χριστέ μου, και τι όνομα είναι αυτό, ότι δεν υπάρχουν εφημερίδες. Τι πάθατε ρε μαμά, πήραξαν τα καράβια σας. Άστε τι πάθαμε Ελευθερία. Πήγαμε το πρωί για περπάτημα με τον πατέρα σου και ήθελε να αγοράσει την εφημερίδα, την Ελευθερία. Και η κοπέλα στο mini market μας είπε ότι δεν κυκλοφορεί πια. Η Άντρια. Καλά σας είπε βρε μπαμπά, εννοείται ότι δεν κυκλοφορεί πια. Και γιατί σκάτε εσείς, τι σας τα πήραμε το τάμπλετ, δείτε εκεί ό,τι θέλετε. Έλα μπαμπακουλίνο μου, φέρε μου το τάμπλετ σου. Να, ορίστε, Google εδώ, τα νέα σήμερα. Τα νέα σήμερα. Έτοιμος. Η Ντέμι Μουρ χώρισε από τον Justin Bieber. Τι είναι αυτά εδώ Ελευθερίζα μου. Τι με νοιάζει εμένα τι κάνει αυτός ο Μπίμπερος. Εγώ θέλω να μάθω τι γίνεται στη γη μας. Εδώ, στον τόπο μας. Μπορεί να αναγκάστηκαν να πουλήσουν τα χωράφια μας, αλλά ποτέ δεν θα πάψουν να τα νοιάζουμε. Πού θα βρω τα αγροτικά νέα. Στην Ελευθερία έχει στείλει ολόκληρα για τα αγροτικά νέα και ενημερωνόμασταν λεπτομερώς. Έλα μωρέ μπαμπά τώρα. Όχι δεσποινής μου, δες εδώ. Εγώ έχω όλα τα τεύχη. Συλλογή πολλών ετών. Αγέννητοι ήσουν ακόμα. Κάθε μέρα η Ελευθερία μας ενημέρωνε για ό,τι γίνεται στην πόλη μας. Και όχι μόνο, σε όλη τη Θεσσαλία μη σου πω. Υπερβολές μπαμπά μου, αν ψαχτείς λίγο παραπάνω στο ίντερνετ, θα τα βρεις εκεί, μια χαρά όλα. Πρώτα απ' όλα Ελευθερίτσα μου, έχω να στην ενημερώσω, γιατί τόσα ξέρεις, τόσα λες ότι οι εφημερίδες είναι εκείνες που καθημερινά τροφοδοτούν το ίντερνετ σου με πλήθος θεμάτων. Και ποια η αξία της τότε ρε μπαμπά, αφού ό,τι βρεις στην εφημερίδα θα το βρεις και στο ίντερνετ. Δεν βαρέθηκες να μαζεύεις τόση χαρτούρα. Τίποτα δεν καταλαβαίνουν αυτά τα παιδιά σήμερα. Ας το χαράλαμπέ μου, θα το εξηγήσω εγώ. Η διαφορά, Γεωργάκη μου, είναι ότι μόνο στην εφημερίδα θα βρεις αξιοπιστία, σοβαρότητα και εγκυρότητα. Και το κυριότερο, το λέει και το όνομά της, Ελευθερία, η σημαντικότερη αξία στη ζωή μας. Στις εφημερίδες πολλά θέματα αποτελούν προϊόν διερεύνησης και όχι μόνο δημοσιοποίησης γεγονότων της στιγμής. Μόνο οι εφημερίδες είναι εκείνες που έχουν τον κυρίαρχο ρόλο για να διαφωτίσουν την κοινή γνώμη από την παραπλάνηση που σχεδόν καθημερινά επιχειρούν τα κέντρα εξουσίας.
Οι εφημερίδες μας βοήθησαν να παραμείνουμε ελεύθεροι ως προς την ενημέρωσή μας τουλάχιστον. Εφόσον εξαφανίστηκαν, η κοινωνία θα βρεθεί στο σκοτάδι. Ακριβώς. Γιώργο, ήρθες! Ναι, ήρθα. Πες μου ότι δεν ξέχασες την εφημερίδα μου. Ολόκληρος αρχισυντάκτης της είμαι και να ήθελα να την ξεχάσω λιγάκι δύσκολο. Ορίστε. Αν σε έβλεπα από μια μεριά ο μπαμπάς, καλά μας τα έλεγε τότε. Εκεί που είσαι ήμουνα και εδώ που είμαι θα έρθεις. Τουλάχιστον ήρθαμε ελεύθεροι.